Γιατί δεν έπεσε το ποσοστό της Χρυσής Αυγής και τελικά αν όλο αυτό που γίνεται είναι επικοινωνιακό ή κρύβει κάτι άλλο. Κοίταξε τώρα, υπάρχει ένα ζήτημα με την υπερπροβολή του θέματος και την υπεραπασχόληση των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Εγώ δεν μπορώ έτσι να εμβαθύνω, ας το πω έτσι, στα ποσοστά που παρουσιάστηκαν, ούτε να πω ότι σώνη και καλά οι αυξομοιώσεις των κομμάτων οφείλονται μόνο, ας πούμε, στο θέμα της Χρυσής Αυγής, είναι και άλλοι παράγοντες. Εν πάση περιπτώσει, ξαναγυρνάω στο θέμα της υπερπροβολής, δεν είναι καθόλου αθώα. Και βρισκόμαστε ακόμα στην αρχή, θα αξιοποιηθεί κι άλλο. Ανεξάρτητα από το γεγονός ότι υπάρχει μια αντιμετώπιση και της Χρυσής Αυγής, ας πούμε, των φασιστών που κάποιοι μπήκαν και φυλακή, και αυτό δημιουργεί μια έτσι ανακούφιση σε κάποιους, ανεξάρτητα από αυτή την ανακούφιση, είναι ολοφάνερο ότι θα κυλήσει πολύ νερό στα βλάκια για να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Το σίγουρο είναι ο κόσμος να μην γελαστεί, να μην υπάρξουν αυταπάτες, θα αξιοποιηθεί αυτό το περιστατικό από, για τους σχεδιασμούς που υπάρχουν για την αναμόρφωση του πολιτικού συστήματος. Τίποτα δηλαδή από αυτά που γίνονται μέχρι σήμερα δεν είναι ανεξάρτητα από τους σχεδιασμούς που υπάρχουν και το είπε πολύ καθαρά και το πολιτικό γραφείο του ΚΚΕ αυτό. Την προηγούμενη Κυριακή υπήρχε στο Ριζοσπάστη μια δυσέλιδη ανάλυση, ανακοίνωση για το θέμα αυτό. Καλό είναι όσοι ασχολούνται, δηλαδή οι δημοσιογράφοι και οι υπόλοιποι. Στο Ριζοσπάστη της Κυριακής θα είναι. Ναι, ναι, υπάρχει στο φίλο της Κυριακής. Θα μας τα πει και ο σύντροφος ο Κουτσούμπας που θα έρθει το άλλο Σάββατο εδώ. Εν πάση περιπτώσει είναι. Το άλλο Σάββατο, να το πούμε αυτό, θα το πούμε στη συνέχεια. Το άλλο Σάββατο στις 12 του μηνός θα είναι εδώ ο κύριος Κουτσούμπας. Ναι, φαντάζομαι ότι στην ομιλία του θα, παίρνοντας υπόψη και τα όσα θα έχουν μεσολαβήσει μέχρι τότε, θα αναφερθεί στο θέμα αυτό πιο αναλυτικά. Σε σχέση με το ερώτημα, σας λέω ότι ήδη έχει πει το ΚΚΕ ότι αυτό το θέμα της Χρυσής Αυγής αξιοποιείται και η ίδια η Χρυσή Αυγή, όσο και οι προτάσεις που γίνονται από τα κόμματα τα αστικά, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, από το ΣΥΡΙΖΑ και όλους τους υπόλοιπους, οι τρόποι που υποδεικνύονται από αυτά τα κόμματα για να αντιμετωπιστεί η Χρυσή Αυγή, όλα αυτά έχουν σχέση με τα σχέδια για την σταθεροποίηση του συστήματος, δηλαδή του καπιταλιστικού συστήματος στη χώρα.